τρίτη απόπειρα για να βγει αυτό το podcast, το ρημάδι. Τέλος πάντων, αυτή τη φορά δεν είμαστε μόνοι μας. Δεν είμαι μόνο εγώ και ο Σωτήρης, είναι και ένα άλλο άτομο, μια άλλη προσωπικότητα. Έχουμε guest star, θα έλεγε κάποιος. Ναι. Θέλεις να μας πεις το όνομά σου για να μας συστηθείς, να σε συστήσουμε. Με λένε Μάριο, συστήνομαι από μόνο. Με λένε Μάριο. Δεν χρειάζομαι συστάσεις. Ναι, εννοείται. Και συστήνομαι ως νυχτοβάτης. Οκ. Είσαι κάποιο είδους συγγραφέας, θα έλεγε κανείς. Δεν συστήνομαι ως συγγραφέας. Βασικά είμαι περισσότερο γυμναστής. Σπουδάζω δηλαδή φυσική αγωγή στο ΤΕΦΑ της Θεσσαλονίκης και ασχολούμαι τελείως χομπιστικά με τη συγγραφή. Είστε πολύ έξυπνοι στο ΤΕΦΑ. Μπήκατε. Να πούμε ότι ο Μάριος είναι παιδικός μου φίλος, εγκάρδιος. Οπότε έχουμε μια Σωτήρης, γιατί τώρα είναι γλυκό. Έχουμε μια άλλη φυσικότητα μεταξύ μας. Γι' αυτό και πολλές μπιχτές, όχι ότι οι τεφατζίδες είναι άνθρωποι. Μπήκατε όμως πολύ επιθετικά, ρε παιδιά. Η αλήθεια είναι πως αυτό το επεισόδιο θα είναι λίγο πιο επιθετικό πιθανότατα ή πάρα πολύ μελό. Θα δείξει την πορεία, σίγουρα. Πάντως δεν θα είναι στα δύο άκρα. Σίγουρα. Καταρχάς θα υπάρχει ένα χάος, μην περιμένετε. Αρχή, μέση και τέλος. Ναι. Μην περιμένετε επεισόδιο βασικά, μπορεί να μην ανέβει και ποτέ αυτό. Όχι, θα ανέβει ό,τι και να είναι. Αυτό. Ό,τι και να είναι. Σήμερα κιόλας, είμαστε αργοπορημένοι μία μέρα. Είναι Σάββατο. Δεν πειράζει, είναι για καλό. Ήταν για καλό. Βράδυ, Σάββατο. Θέλω πάρα πολύ να τραγουδί. Στο τέλος. Θα το κάνουμε, θα το γυρίσουμε σε musical. Φαντάζεσαι. Θα ήταν ό,τι καλύτερο. Ναι, αργήσαμε μια μέρα, σήμερα είναι Σάββατο. Θα προσπαθήσουμε σήμερα που το γυρνάμε να ανέβει κιόλας, να μην το καθυστερήσουμε παραπάνω. Οπότε, Σωτηριάς κάτω το βιβλίο, που θα το έχουμε μπροστά μας για να υπάρχει μια έμπνευση. Ναι. Δεν είπαμε στον κόσμο τι θα κάνουμε σήμερα. Ναι, για πες ρε Σωτήρη. Στην ουσία ο Μάριος θα μας παρουσιάσει το βιβλίο το οποίο έχει γράψει. Με τίτλο. Θα μας πεις τον τίτλο. Εσύ θα το πεις. Το αγνώστο κενό. Το οποίο είναι, θα λέγαμε, μία συλλογή από βιώματα, εν πάση περιπτώσει, και είναι μια ποιητική συλλογή από μικρά κείμενα τα οποία έχει γράψει για κάποια βήτα. Λυρικά, πεζογραφικά, αποσπάσματα θα μπορούσε να τα πει κανείς κάποιος. Εν συντομία. Ναι. Το λέει πολύ ωραία. Μ' αρέσει. Όχι, για να το πουλήσουμε, για το προϊόν. Δεν είναι. Εννοείται πως όχι. Ναι. Να πούμε και ότι το link από το βιβλίο μπορείτε να το αγοράσετε. Θα σας πούμε και στο τέλος, αλλά θα υπάρχει και στο description. Κάντε ένα like, ένα subscribe πριν ξεκινήσουμε τα πιο. Βάλτε κουδουνάκι αν έχουμε, άμα δεν έχουμε δεν πειράζει. Δεν αγοράστε. Θα αγοράσουμε. Τώρα μέρες γιορτές, ναι. Και Black Friday. Το βάλουμε στο τιμής, θα βάλουμε. Όπως καταλαβαίνετε, θα βγει όταν. Έχουμε ξεκινήσει να γράφουμε 3 λεπτά, δεν έχουμε πει τίποτα. Δεν πειράζει, είναι αυθόρμητο. Ωραίο. Ναι, είναι παρέστηκε και εγώ, ας πούμε, τον Μάριο, τον νυχτοβάτη, το γνωρίζω πρώτη φορά σήμερα, λίγο πριν ξεκινήσουμε το podcast. Ναι. Εντάξει, εκτός από τον Σωτήρη που είναι παιδική φίλη. Πόσα χρόνια γνωρίζεις το μεταξύ, πριν μπούμε λίγο στα μεταξύ μας τώρα. Γνωριζόμαστε από παλιά. Σου τρίχεσαι να το γράψω το βιβλίο, ρε φίλε. Το δημοτικό. Θα μπορούσε. Γνωριζόμαστε από το δημοτικό. Πιο πολύ παρέα όμως κάναμε από γυμνάσιο, λύκειο. Κυρίως, βασικά, λύκειο. Η λύκειο και η συντρίτη λυκείου θήκαμε περισσότερο, αλλά νομίζω ότι από πρώτη, Δευτέρα λυκείου ξεκινήσαμε λίγο να. Νομίζω στην τρίτη λυκείου όλοι δενόμαστε με τα άτομα που κάνουμε παρέα, γιατί περνάμε και μια. Το ίδιο λούκι. Ναι. Είναι δυσκολία, ναι. Είμαστε το Εντάξει, θα γράψω ένα δεύτερο βιβλίο για εμάς τους δύο. Κάποια στιγμή. Ψήνεις να γράψεις ένα βιβλίο. Φαντάζεσαι. Για τη φιλία, θα πιάσουμε όλα τα. Όλα τα κοινωνικά συστήματα. Όλα τα κοινωνικο-οικονομική ανάλυση σήμερα. Δεν θα πούμε για το βιβλίο, αφήστε το, δεν πειράζει. Να πάτε να το αγοράσετε. Πάτε αγοράστε και. Τέλος, αυτό φτάνει. Λοιπόν. Γιατί είμαι τόσο επιθετικό με τον κόσμο, πώς θα το πουλήσω. Συγγνώμη, δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά που ακούσατε. Θα ξεκινήσουμε λίγο πιο σοβαρά τώρα. Όσο μπορούμε. Όσο γίνεται. Όσο γίνεται. Το καταδίνω. Λοιπόν. Φιλόλογοι. Δεν θα πάει. Κλασικοί φιλόλογοι είστε. Λοιπόν, είμαστε. Και ποιο το κανάλι?
Κλασική διάλογη. Μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Κάνουμε promotion και τεστάκια ταυτόχρονα. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, Είμαστε τόσο καλοί. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο, θέλουμε να σε γνωρίσουμε. ναι, βεβαίως. Πώς θα περιέγραφες τον εαυτό σου σε κάποιον που δεν σε ξέρει, ρε παιδί μου? Πώς θα τον περιέγραφα τον εαυτό μου? Θα με περιέγραφα κυρίως ως αρκετά ευαίσθητο, όχι ασχέτως με το περιεχόμενο του βιβλίου. Γενικά στη ζωή μου είμαι λίγο ευαίσθητος και φοβητσιάρης. Από εκεί και πέρα μου άρεσε να καταπιάνω με διάφορα ζητήματα, είμαι αρκετά πολύ άσχολος, όσο μπορώ δηλαδή και όσο γίνεται. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω, όταν εννοείς πώς θα τον περιέγραφα, από ποια άποψη, για χαρακτηριστικά γενικά ατομικά, για πράγματα της ζωής μου. Για πράγματα της ζωής σου, ρε παιδί μου. Πώς λες, ρε παιδί μου, έγραψα ένα βιβλίο. Ναι. Είμαι πλέον και επίσημα συγγραφέας. Βασικά ναι. Ευτυχώς βασικά δεν θα με χαρακτήριζα συγγραφέα εγώ. Okay. Γενικώς εντάξει, οκ. Το δέχομαι όταν μου λέει καμιά φορά τον τίτλο, αλλά δεν πιστεύω ότι ισχύει κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, από εκεί και πέρα, επειδή είναι ένα χόμπι, σαν άλλα χόμπι που έχω, είναι η μουσική. Παίζω και τραγουδάω, παίζω κιθάρα, τραγουδάω γενικότερα. Έχεις κάποιο Instagram? Έχω Instagram, θα το βάλουμε από κάτω μετά. Αλλιώς με λένε Μαριός Ασχέτο. Έχω και από κάτω παύλες και αυτά, δεν τα θυμάμαι, παιδιά. Με συγχωρείτε, δεν το έχω με αυτά. Ούτε με το promotion, για να είμαι ειλικρινής. Δεν ξέρω να πουλάω τον εαυτό μου, αν μπορεί κάποιος να με βοηθήσει. Ούτε εμείς. Έχω δύο άτομα, δεν βοηθήστε μας γενικότερα. Δεν πειράζει. Παρόλα. Εν τω μεταξύ, ακόμα πάρα πολύ επιθετικός, αυτό έχω συνειδητοποιήσει. Δεν πειράζει. Πάρα πολύ, ίσως φταίει το άγχος. Δεν πειράζει. Θα το βρούμε, δεν πειράζει. Όλοι νομίζω έχουμε λίγο άγχος. Πάντα, δεν πειράζει. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Θα απελευθερωθώ. Βλέπω και τον Eminem απέναντι. Είναι καλλιτέχνης. Θα πω το εξής. Καλύτερο να έβλεπες κανένα Type Art τέτοια ώρα, αλλά. Μην να ανοίξουμε αυτή την κουβέντα, δεν θα τελειώσει ποτέ. Ναι, ουσιαστικά παίζω κιθάρα, τραγουδάω. Καθαρά ερασιτεχνικά και χομπιστικά πάλι. Σε κάποια μαγαζιά έχω παίξει. Από εκεί και πέρα με τη συγγραφή, εντάξει, είναι ένα χόμπι που κάνω. Υπάρχει ξεχωριστή ερώτηση πιο κάτω για το τι ρόλο παίζει. Αυτό όχι, είναι ένα χόμπι, ρε παιδί μου. Όχι, μένω προς το παρόν σε αυτό, θα φτάσουμε σε εκείνη την ερώτηση καλύτερα. Ότι απλά γράφω χομπιστικά τελείως, για να απελευθερώνομαι έτσι λίγο πιο προσωπικά. Πιο πολύ. Ναι, και περισσότερο. Και από εκεί και πέρα σπουδάζω, όπως είπα και πριν, στο τμήμα Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού της Θεσσαλονίκης. Αλίμονο. Ας πούμε τον τίτλο. Άρα ασχολούμαι με την γυμναστική και με την άσκηση γενικότερα, τη φυσική δραστηριότητα. Σε ποιο έτος είσαι? Είμαι στο 4ο έτος. Θα το πάρουμε το πτυχίο. Θεωρώ πως ναι, δεν χρωστάω κάτι ακόμα. Αλλά μπορεί. Κανείς δεν ξέρει. Μας το ευχόμαστε και αν με το καλό πάρεις και το πτυχίο και μπορέσουμε να έρθουμε, θα έρθουμε. Αμοιβαίο προς εσάς και προς όλους όσους προσπαθούν να πάρουν ή παίρνουν φέτος το πτυχίο τους για οποιοδήποτε λόγο. Συγχαρητήρια. Όποτε έρθει αυτό, χαρά για όλους. Ακριβώς. Λοιπόν, τι σε χαρακτηρίζει περισσότερο ως άνθρωπο? Τι με χαρακτηρίζει? Ναι. Έναν τίτλο, ας πούμε, που θα έβαζες. Ναι. Στον εαυτό σου. Να περιγράψεις τον εαυτό σου με μία λέξη. Όχι βρισιά. Όχι. Περάσαν πολλές τέτοιες λέξεις. Γι' αυτό το κατάλαβα. Όχι, δεν θα το πω. Αδυναμία. Αδυναμία ως προς τι? Βάλε λίγο καμιά λέξη παραπάνω. Αδυναμία, είδες ένα. Ας πούμε ότι, ρε παιδί μου, όπως είναι η ευαισθησία, ότι δηλαδή κάποιες φορές πολύ συχνά αισθάνομαι αδύναμος. Δεν σημαίνει ότι είμαι αδύναμος και καλά, αλλά ότι το αισθάνομαι. Δηλαδή, άμα με έλεγες τι αισθάνομαι για μένα, δεν αισθάνομαι αδύναμος, αλλά πάντα βρίσκω τρόπους για να ξεπερνάω αυτό το εμπόδιο. Τα λέει πολύ ωραία. Δεν ξέρω πώς θα πάει σήμερα, πόσα λεπτά θα βγει αυτό το podcast. Θα βρούμε. Δεν πειράζει. Πάμε στην ερώτηση που σου είπα ότι έρχεται. Οπότε μεταξύ λένε ο τύπος έχει κατάθλιψη, έτσι, ξεκάθαρα. Δηλαδή, τύπου. Πώς περιγράφει αδυναμία θάνατος. Ναι, θανατικό. Ναι, σε αντίθεση με το βιβλίο που βγάζει με ένα πολύ δυναμικό χαρακτήρα. Ως προς τον έρωτα. Δεν θα το έλεγα. Δεν θα το έλεγες? Όχι. Με έβγαλε πιο πολύ αυτό. Καταρχάς με χτυπάς το πόδι στο τραπέζι. Κατά λάθος. Ναι, μου βγάλει πιο πολύ μια κατάθλιψη. Κατάθλιψη. Ναι. Μπράβο, ωραία μου το πουλάς. Μάλλον, θα σου πω. Καλή κατάθλιψη. Είμαι σαν το Στογεύσκι. Δεν έχεις ερωτηθεί τόσο πολύ μάλλον στη ζωή σου. Δεν έχω ερωτηθεί. Γιατί θα σου πω ούτε κι εγώ. Ναι. Ισχύει.
Πάλι καλά δεν είμαστε σχέσεις. Ωραία. Ναι, λοιπόν, θα το αναλύσουμε μετά όλο αυτό. Ναι. Τα προσωπικά σου. Ναι, Εντάξει, μετά, όταν κλείσουμε. Προφανώς. Ψυχανάλυση. Ωραία. Τι ρόλο παίζει η γραφή στη ζωή σου? Τι ρόλο παίζει ψυχοθεραπεία? Με μία λέξη είναι ψυχοθεραπεία. Όποτε νιώθω άσχημα, μόνο τότε γράφω. Οκ. Όταν πιέζω. Και σου βγαίνει αβίαστα ή σου βγαίνει επιτηδευμένα αυτός ο λόγος? Γιατί το βιβλίο έχει ένα εξαίσιο λόγο. Σας ευχαριστώ αρχικά για τα καλά σας λόγια. Υπάρχουν κάποια σημεία που εγώ τα έχω γράψει και μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι πολύ καλογραμμένο, πάρα πολύ. Υπερβολικά πολύ θα έλεγα. Ναι. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια. Όντως, πέρα την πλάκα τώρα, γιατί κάνουμε αστεία. Εντάξει, ναι, και εμείς όντως πολύ σοβαρά το λέμε. Αλλά μου βγαίνει αβίαστα συνήθως. Εντάξει, υπάρχουν και στιγμές που μπορεί να κάθομαι και να διορθώνω, να ξαναγράφω, να σβήνω, αλλά τις περισσότερες φορές προσπαθώ απλά αυτό που σκέφτομαι απλά να περνάει στο χαρτί, τίποτα άλλο. Αυτά που έχουν γραφτεί σε αυτό το βιβλίο που έχουμε μπροστά μας, τα έχεις περάσει, ρε παιδί μου, τα έχεις διαβάσει και 2 και 3 φορές, έχουν διορθωθεί ή είναι ακριβώς ό,τι έγραψες με ελάχιστες, ρε παιδί μου, διαφορές? Τα βασικά... Πάρ' το βγάζουμε έκδοση τέλος, πάρε το όλο. Τα αποσπάσματα τα οποία έχουν αλφαβητική σειρά και είναι, νομίζω ότι ουσιαστικά όλο το ζουμί του βιβλίου είναι αυτά τα μικρά, τα πεζογραφικά αποσπάσματα. Έχουν αλφαβητική σειρά για να ξέρουν και οι άνθρωποι που ακούν σήμερα τι έχει το περιεχόμενο. Αυτά όταν ξεκίνησα να τα γράφω, όπως με ερχόντουσαν, τα περνούσα απευθείας χωρίς καμία διόρθωση. Και όταν τα πέρασα σε έναν υπολογιστή για να γίνουν ένα βιβλίο, ένα νέο κείμενο, προσθέτοντας δηλαδή μια ιστορική αναδρομή, μια περιγραφή. Copy-paste, ας το πούμε. Ναι, έτσι. τα έκανα copy-paste χωρίς καμία αλλίωση του πρωτοτύπου που υπάρχει σε ένα τετράδιο που γράφω γενικά τη σκέψη μου. Και υπάρχει ξέχωρο κεφάλαιο για αυτό το πρόσωπο. Ναι. Πολύ καλό αυτό. Γιατί έχει πολύ σωστά δομημένο λόγο. Δηλαδή, Ναι, είναι πολύ καλό. Ναι. Πάρα πολύ καλό. Οπότε όντως φαίνεται ότι βγαίνει αβίαστα. Λοιπόν, πριν το βιβλίο, πριν ρε παιδί μου ξεκινήσει να γράψεις και γεννηθεί σαν ιδέα και είχες ξανασχοληθεί με τη συγγραφή, είχες γράψει κάτι, οτιδήποτε, πέρα από τη μουσική? Καταρχάς, μουσική, ενώ στίχους τραγουδιών δεν μπορώ να γράψω, δεν ξέρω. Δηλαδή, θαυμάζω πολύ αυτούς που το κάνουν, πραγματικά είναι απίστευτο, αλλά εγώ προσωπικά αδυνατό να το κάνω. Αισθάνομαι πραγματικά άχρηστος σε αυτό το κομμάτι, δεν ξέρω. Εγώ, ας πούμε, τη σκέψη μου και πεζογραφικά αποσπάσματα, τέτοιες σκέψεις, με αριθμητική σειρά στο τετράδιο, τις ξεκίνησα από το 2018. Όταν πάλι νομίζω είχαν ξεκινήσει εκεί στην εφηβεία πάλι για ερωτικούς λόγους. Όχι όμως οργανωμένα αποσπάσματα, δηλαδή μπορεί να βάζα σκέψεις, προβληματισμούς. Της τάξης της μιας σειράς μέσα στο τετράδιο αυτό, το οποίο είναι σαν μια μικρή ατζέντα, δεν είναι κανονικό τετράδιο. Πέρασε καιρός, εκείνο το διάστημα το 18 μέχρι το 19-20 έγραφα συνέχεια. Μέσα στην πανδημία νομίζω είχα σταματήσει, αν θυμάμαι καλά, ή έγραφα μια φορά στους 5 μήνες, ας πούμε, είχα γράψει. Και απλά μόλις ήρθε η ώρα και αισθάνθηκα αυτά που αισθάνθηκα για το πρόσωπο αυτό μέσα στο βιβλίο, τότε ξεκίνησα να γράφω σχεδόν κάθε 3 μέρες ή κάθε 2 μέρες. Άρα εντάξει, το συζητήσουμε και αργότερα εδώ. Κάθε φορά που έγραφες το οτιδήποτε, ήταν για ερωτικούς σκοπούς, ρε παιδί μου? Ήθελες να εξωτερικεύσεις κάποιο... Γενικώς, εννοούμε από το παρελθόν, έτσι, ναι. το 18. Όχι, δεν ήταν πάντα. Συνήθως, βασικά το ερέθισμα που πάντα εγώ αντλώ, ίσως σε εισαγωγικά, εκεί που τα πράγματα με προβληματίζουν λίγο παραπάνω, είναι τα ερωτικά. Ναι. Οπότε όταν ζορίζομαι συναισθηματικά για ερωτικά ζητήματα, αυτόματα αυτό θα περάσει στο χαρτί σαν ένας ερωτικός προβληματισμός. Άρα συνήθως γι' αυτό, αλλά έχει τύχει να γράψω πράγματα που απασχολούν το μέλλον μου ή κάτι το οποίο, μια συμπεριφορά μου και πώς την παραλληλίζω στην κοινωνία έξω και με προβληματίζει και σκέφτομαι πώς μπορεί να βελτιωθεί. Δηλαδή, αντλώ από διάφορα πράγματα έμπνευση, συνήθως είναι όμως από ερωτική είτε απογοήτευση, είτε προβληματισμό, ανασφάλεια, τέτοια. Μάλιστα. Τώρα θα ήθελα να σταθούμε πιο πολύ στο βιβλίο, σαν βιβλίο. Και θέλω να μας πεις πώς πήρες αυτή την απόφαση, πώς γεννήθηκε στην ουσία το άγνωστο κενό, το αγνώστο κενό. Πώς ξεκίνησε? Αρχικά
δεν ξεκίνησε ως βιβλίο, ξεκίνησε ως μία ανάγκη. Όσο δεν έβλεπα το πρόσωπο για το οποίο είναι αφιερωμένο όλο αυτό το μικρό αυτό βιβλιαράκι, ήταν απλά η ανάγκη μου να συνδέομαι πνευματικά με εκείνο το πρόσωπο χωρίς να το βλέπω καθόλου. Δηλαδή ήταν η ανάγκη να εξωτερικεύω αυτό που αισθάνομαι κάπου, γιατί νιώθω ότι άμα δεν το κάνω, ότι αυτό με πιέζει, ότι με προκαλεί ασφυξία, δεν είμαι καλά. Και γράφοντας αυτά τα αποσπάσματα, κάποια στιγμή είπα ότι πρέπει να συνδεθούν μεταξύ τους, γιατί μέσα σε αυτό το τετράδιο δεν έγραφα μόνο αυτά, έγραφα και άλλα. Όπως σας είπα, μέσα σε αυτό το τετράδιο έχω αριθμητική σειρά κειμένων, αυτά όμως είναι τα μοναδικά που έχουν αλφαβητική σειρά. Είναι ξέχωρα, είναι ξεχωριστό κεφάλαιο. Αλλά επειδή ήταν ανάμεικτα μέσα σε αυτό το τετράδιο, ήθελα να φτιάξω κάτι το οποίο θα μπορέσω να το δημοσιεύσω, αλλά να έχει μια οργανωμένη δομή για να καταλαβαίνει ο κόσμος και τι συμβαίνει. Να μην βλέπει απλά διάσπαρτα κείμενα, 25 κείμενα τα οποία δεν καταλαβαίνει τι λέει. Ναι. Το ακούω. Θες να μας πεις λίγο το story? Το story, ωραία. Το story ξεκινάει, αν δεν κάνω λάθος, πάντα μπερδεύω την τελική ημερομηνία, το έτος. Δεν πειράζει. Όποιος θα πάρει το βιβλίο θα δει μέσα τις ημερομηνίες. Ήταν σίγουρα 17 Νοέμβρη του 2024, νομίζω, το 24. Ναι. Τώρα έχουμε ή το 23, μπορεί και το 23 νομίζω. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Έχουν περάσει... Στα πολύ κοντά. Ναι, είναι στα πολύ κοντά. Ήμουνα δεύτερο έτος πανεπιστημίου. Άρα ναι, είμαστε εκεί στο 23. Ναι. Είχα φύγει στο εξωτερικό γιατί είχαμε ένα συγγενή, εγώ και η αδερφή μου πάνω, που έκανε Εράσμους σε πάση περιπτώσει. Πήγαμε πάνω, είχα χάσει το κινητό μου, γενικά δεν ξεκίνησε πολύ καλά το ταξίδι, το έχασα με το που έφτασα εκεί. Ναι. Θεωρούσα ότι οι διακοπές δεν θα πάνε πολύ καλά, ότι ήταν και κοντά στα Χριστούγεννα, παρόλο που όλα ήταν τόσο όμορφα. Κακός ιονός. Ναι, έλεγα... Μαύρη γάτα. Ναι, μαύρη γάτα πραγματικά δηλαδή. Ξαφνικά, σε ένα χριστουγεννιάτικο χωριό που έχουν φυσικά στη Βιέννη, που είναι γεμάτα εκεί πέρα. Το μεταξύ ήταν πολύ ψαγμένος αυτή τη στιγμή. Τύπου στη Βιέννη και έχω πολύ ταξιδέψει, ας πούμε. Και το δεύτερο σπίτι μου, όπως είναι η Βιέννη. Ναι, όπως εξηγώ λοιπόν στην πατρίδα τη δεύτερη της Βιέννης. Εκεί πέρα λοιπόν είδαμε μια παρέα από Ελληνίδες, από κορίτσια δηλαδή από εδώ πέρα από τη χώρα. Και είπα κάτι, εγώ ξέρω, έτσι χιουμοριστικό και καλά για να τραβήξω λίγο την προσοχή. Ήμουνα με άλλα 3 κορίτσια στην παρέα εγώ πάνω στην Αυστρία, συγγενικά πρόσωπα και μια φίλη. Και όταν βρισκόμασταν εκεί πέρα, μετά από λίγη ώρα αφού κάναμε μια βόλτα και αυτές ήταν στο πατινάζ, τις είδαμε, μιλήσαμε λίγο παραπάνω και τότε γνώρισα αυτή την κοπέλα για την οποία έχω γράψει όλο το απόσπασμα. Μιλήσαμε ένα 20 λεπτό. Ήταν η πιο έτσι, συνταρακτική παρουσία που έχω αισθανθεί, όπως εγώ την είδα σαν αντικατοπτρισμό πάνω στο χώρο. Εγώ αισθάνθηκα εκείνη τη στιγμή ότι είναι η πρώτη φορά που έχω σαστήσει. Έχω δει διάφορες κοπέλες, όπως και όλοι μας φαντάζομαι αντίστοιχα. Διάφορες παρουσίες. Ναι, παρουσίες, αλλά αυτή ήταν η πιο ξεχωριστή. Σου έκανε εντύπωση. Ναι, μου έκανε εντύπωση και κυρίως με πελάγωσε. Δεν ήξερα δηλαδή τι να πω. Ήταν κάτι πολύ δυνατό. Είναι αυτό που λένε κάποιοι και τον κεραυνοβόλο έρωτα και αυτά. Ναι. Αν μπορώ εγώ να πω βιωματικά πώς μπορώ να το μεταφράσω, νομίζω ότι ήταν αυτή η συνθήκη. Ήταν και λίγο κινηματογραφικό, γιατί δεν βρεθήκαν στην Ελλάδα. Βρεθήκαμε στην Ελλάδα και το αστείο ποιο είναι, ότι επειδή δεν είχα κινητό, το είχα χάσει. Γνωριστήκαμε με τα παιδιά εκεί πέρα. Αφού μιλήσαμε 20 λεπτό και όλοι, γιατί τόσο την έχω δει στη ζωή μου, δεν έχω συναναστραφεί μαζί της από τότε. Ουσιαστικά τι έγινε, έδωσαν τα κορίτσια της παρέας μου το Instagram τους και από εκεί κάνοντας αλλαγή λογαριασμού στο τηλέφωνο της αδερφής μου, ας πούμε βρήκα και εγώ, έκανα το αίτημα και ήμασταν μαζί στο τέτοιο. Χτυπάω και το τραπέζι συνέχεια, θα πω ένα ντουκ σαν μπάσο, δεν πειράζει. Τέλος πάντων, και γυρίσαμε στην Ελλάδα ο καθένας μετά τις διακοπές στα συνάφη. Δεν ξανά είχαμε επικοινωνία. Σε αυτό το σημείο να πω ότι εγώ βρισκόμουν και σε μια σχέση τότε. Βέβαια ήμουν πολύ καλά, δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα με τη σχέση μου. Οπότε δεν νομίζω ότι περνούσε καν από το μυαλό μου ότι
όλο αυτό το πράγμα μέσα στο. Όλη αυτή η κατάσταση και η εικόνα, η συνθήκη ήταν λες και προσωρινά αποθηκεύτηκε απλά στο υποσυνείδητο χωρίς να το σκέφτομαι καθόλου. Ήμασταν καλά. Βάση περιπτώσει, χωρίζουμε το καλοκαίρι με την κοπέλα, δεν έχει καμία σημασία το κομμάτι αυτό. Ναι. Και φτάνουμε στο καλοκαίρι, αφού έχω χωρίσει και τα έχω ξεχάσει όλα. Δεν ξέρω καν τι γίνεται, γιατί ετοιμάζομαι για το επόμενο έτος για το πανεπιστήμιο, για πότε θα φύγω και αυτά γύρω στον Αύγουστο. Βλέπω ανεβάζει στα δικά της social media φωτογραφίες από το Αιγαίο, τις διακοπές της, ένα 20ημερο, δεν θυμάμαι τώρα λεπτομέρειες. Ναι, θυμάμαι, ήταν κάπου στο Αιγαίο, στις Κυκλάδες αν δεν κάνω λάθος. Με το που το είδα, ένιωσα, αναβιώθηκε όλο αυτό το συναίσθημα, η εικόνα εκείνη ζωντάνευσε πάλι και περνώντας ο Αύγουστος και φτάνοντας πλέον Σεπτέμβριο και συγκεκριμένα 25 Σεπτεμβρίου, αποφασίζω ότι πρέπει να γράψω ένα γράμμα για να μπορέσω να της δηλώσω αυτό το οποίο αισθάνομαι και προφανώς και είχα αισθανθεί τότε, αλλά δεν υπήρχε τρόπος λόγω της κατάστασης να συμβεί τίποτα το οτιδήποτε. Το κάνω, γράφω το γράμμα, μετά από 2-3 μέρες, δεν θυμάμαι ακριβώς, στέλνω το γράμμα με βοήθεια φίλων μου και φίλων της που τις είχα γνωρίσει πάνω και αφού δέχομαι μια απάντηση που δεν έχει σημασία τι απαντήθηκε και τα συναφή, εγώ αποφασίζω ότι δεν θέλω να σταματήσω να γράφω γι' αυτό. Θέλω να συνεχίσω να γράφω μια συλλογή αφιερωμένη σε εκείνη, γιατί συνειδητοποιώ ότι είναι κάτι πιο σημαντικό από άλλες ανάλογες περιπτώσεις. Και αφού αποφασίζω ότι θα πάω στην Αθήνα με προσπάθεια να την προσεγγίσω και να την ξαναδώ, έστω με παρέα, γιατί προφανώς και ήταν ευνηδιαστικό να στείλει κάποιος μετά από 1,5 χρόνο, 1 χρόνο, ένα γράμμα και να σου πει «Γεια σου, σε ερωτεύτηκα και είδες το πατώτη και το λέω τώρα και θέλω να σε δω κάπως». Οκ, δεν τελεσφόρησε, δεν πέτυχε η προσπάθεια. Βίωσα μια πολύ δύσκολη νύχτα, μπορούμε να τα πούμε και πιο μετά αυτά, πιο αναλυτικά, πιο ξεχωριστά αν θέλετε. Και ήταν η πρώτη φορά που αντί να σταματήσω και να πω από εγωισμό ότι τέλος, ότι έγραψα και δεν αξίζει τίποτα, ότι τώρα είναι που αξίζει περισσότερο. Ότι αυτό είναι κάτι πιο σημαντικό, πλέον λειτουργεί σαν μούσα, λειτουργεί σαν μια οντότητα υψηλότερη, ανώτερη από μένα. Κινητήρια δύναμη για να γράψεις. Και η συγγραφή πλέον είχε γίνει ένα αναπόσπαστο κομμάτι της προσωπικότητάς μου. Το χαρτί και το μολύβι ήταν προέκταση πλέον του ίδιου μου του χεριού, δηλαδή δεν μπορούσα να σταματήσω. Και συνέχισα να γράφω, όπως και τώρα συνεχίζω να γράφω και απλά αποφασίζω την άνοιξη του ίδιου έτους να το κάνω βιβλίο. Όπου πήγαινα, ακόμα και κάποια μικροταξίδια εκδρομές, έπαιρνα μαζί μου το κινητό μου και σημείωνα το κείμενο μέσα σε ένα Word. Έγραφα και κάποια στιγμή ολοκληρώθηκε, επικοινώνησα με έναν εκδοτικό οίκο, τον Οσελότη συγκεκριμένα, με τον οποίο συνεργαστήκαμε εξαιρετικά και βγήκε εδώ στο αυτό το ωραίο, όχι βιβλίο ωραίο, καλά, δεν το λέω προσωπική σαν αξιολόγηση, προσωπικά το λέω από άποψη λύτρωσης ατομική συναισθηματική, δηλαδή το λέω ωραίο ατομικά για μένα, ότι δηλαδή με αυτό το πράγμα είναι μια συναισθηματική παρακαταθήκη. Και όσοι με ρωτάνε καμιά φορά ποιος είναι ο σκοπός του, ουσιαστικά, είναι αυτό. Θέλω να αφήσω στον κόσμο και στην ίδια φυσικά, που ούτως ή άλλως εκείνη είναι κατά βάση το βιβλίο, αλλά μια συναισθηματική παρακαταθήκη μιας καλής πλευράς οπτικής του εαυτού μου. Αυτό, δηλαδή αυτός είναι ο ρόλος και η λειτουργία του βιβλίου, τίποτα παραπάνω. Από εκεί και πέρα ο καθένας το αξιολογεί θετικά, αρνητικά, προβληματίζεται, είναι τέχνη, όπως θέλει το εκλαμβάνει και το αξιολογεί ο καθένας, δεν έχω κανένα πρόβλημα με αυτό. Αυτό το βιβλίο δεν σκέφτηκες να το στείλεις? Πριν από αυτό, εγώ να πω κάτι άλλο, συγγνώμη, σαν παρένθεση. Ωραίο. Επειδή εξωτερικά είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι λιτό, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Έχει ένα μάτι. Θες να μας πεις αυτό το μάτι είναι τυχαίο? Το μάτι δεν είναι καθόλου τυχαίο, είναι από φωτογραφία που είχα δει από την ίδια την κοπέλα και με μια φίλη μου, την Ραφαηλία συγκεκριμένα, η οποία είναι μια εξαιρετική σκητσογράφος. Να δώσουμε και τα credits. Ναι, και προσπαθούσα και προσπαθώ πραγματικά να το δημοσιεύω αυτό και να την προμοντάρω όσο γίνεται, γιατί ξέρω ότι είναι πολύ καλή και νομίζω το βιβλίο μπορεί να μην λέει τίποτα, αλλά μόνο με αυτό το σκίτσο πραγματικά κερδίζει πάρα πολλά.
δικό της ήταν η όλη σκέψη του τι θα έχει απ' Η σκέψη έξω? ήταν δική μου. Δηλαδή κάποια μέρα πήγα κάτω στην παραλία στη Θεσσαλονίκη στο Και Θεμαϊκό. το μονόγραμμα μέσα Όλο. στο... Ναι. Ήταν δική μου σκέψη. Απλά επειδή εμένα το χέρι μου δεν μπορεί να ζωγραφίσει τίποτα. Δεν πιάνει. Έκανα ένα σκίτσο απέσιο Ναι. και της είπα, εσύ που ξέρεις κυριολεκτικά και μεταφορικά να ζωγραφίζεις. Καλών τεχνών είναι η κοπέλα. Όχι, έχει άλλο επάγγελμα, αλλά είναι αποθυμένο και όνειρό της να εδραιωθεί στο χώρο. Δηλαδή Να ευχηθούμε να εδραιωθεί λοιπόν, γιατί Ακριβώς. κάνει εξαιρετική δουλειά. Ακριβώς, και είναι όπως εγώ που κάνω χόμπι και κάποια πάνε έτσι αλλιώς. Σαν τη μουσική, ας πούμε. Ναι, απλά η διαφορά είναι ότι εδώ πραγματικά θέλω να το κάνω επάγγελμα, δεν είναι απλά ένα χόμπι το οποίο Ναι, θεωρώ ναι. ότι θα το καταφέρει. Το πιστεύω και νομίζω φαίνεται κιόλας και το αξίζει πραγματικά. Ναι, είναι πάρα πολύ Πραγματικά, καλό. ναι. Αυτό ήθελε σαν παρένθεση, κλείνοντας. Ναι, όχι, αυτό, ναι. Πάμε στη δικιά μου ναι, ερώτηση θύμισε τώρα. μου λίγο την ερώτηση, γιατί πραγματικά δεν τη θυμάμαι. Η ερώτηση Μιλάω και είναι πολύ. γιατί δεν το έστειλες αυτό το βιβλίο? Δεν τη Έτσι Καταρχάς, όπως πώς ξέρεις είναι. εσύ ότι δεν το έστειλε? Ξέρω. Από Εντάξει, πηγές. Εντάξει, εδώ καρφώθηκε Ξέρω, λίγο ο έχω- Σωτήρης, γιατί Έχω μέσα. έβαλε στους δημοσιογράφους σου να το ψάξουν. Ναι, θα ναι, μου έχω πεις. μέσα, έχω Ναι, μέσα. έχεις τα μέσα. Η αδερφή μου με πούλησε. Ναι. Όχι. Λογικά η Ιωάννα μου. Λογικά η Ιωάννα. Ήδη διαφημίζουμε και την αδερφή μου τώρα. Ναι, shout out Ιωάννα. Άμα θέλεις να μου στείλεις τα Instagram να τα βάλουμε που κάτω. όλα, Έχει ναι. ο πατέρας μου, άμα θέλετε να βάλουμε τον πατέρα Ναι, μου. ναι, εγώ είναι. Γιατί όχι. Και τα ξαδέρφια μου, παιδιά, μην αγχώνεστε, είμαστε μεγάλο σόι. Όντως. Τέλος πάντων, να μην το επεκτείνουμε παραπέρα, γιατί θα επεκταθεί πολύ αυτό το ζήτημα. Ναι, ναι, ναι. Και θα είναι και λίγο cringe. Πάμε λίγο στο κομμάτι του. Τι με έρωτησες, το ξέχασα ήδη. Τρίτη φορά που την κάνω αυτή την Δεν πειράζει, ερώτηση. δεν πειράζει. Ναι. Γιατί δεν το έστειλες αυτό το βιβλίο, έτσι όπως είναι. Ωραία, Το κείμενο αρχικά αυτό είναι για παιδιά, εκείνη. δεν το έστειλα. Ναι, Α ξεκινήσουμε να το από αυτό. Ναι. Μιας και το σποιλάρεις, θα το πω κι εγώ μια φορά ότι δεν το έχω στείλει. Δεν το έστειλα πρώτον γιατί από την τελευταία φορά που είχα πάρει τη διεύθυνση, μια διεύθυνση ουδέτερη που ζήτησα από τις φίλες της για να σταλθεί το γράμμα τότε, εγώ είχα διαγράψει εκείνα τα στοιχεία, γιατί από την ώρα που... Στην ουσία δεν το έστειλες δηλαδή το γράμμα στο σπίτι της, το Όχι. έστειλες κάπου και οι φίλες Ναι. της πήγαν και το πήραν. είχα πει τις φίλες της ότι δεν θέλω να μου δώσουν διευθύνσεις σπιτιών Ναι, προφανώς. προφανώς. Καλά, και δεν θα Πολύ, ήθελα πολύ κιόλας εγώ. creepy. Ναι, για λόγους ασφαλείας, προσωπικών δεδομένων και τα συνάφη. Προφανώς. Λέω Ναι. οποιαδήποτε διεύθυνση θέλετε εσείς και θεωρείτε ότι είναι ασφαλές. Και τιμή σου κιόλας αυτό, έτσι, να το πω. Ναι. Εντάξει, ναι, το θεωρώ ότι είναι το πιο σωστό και το πιο φυσιολογικό σε κάτι που δεν είναι φυσιολογικό. Ναι. Σαν Ναι. κατάσταση. Ναι. Επομένως, δεν είχα πλέον τη διεύθυνση, το πρώτο κομμάτι, αλλά ούτως ή άλλως είχα σκεφτεί ότι πρέπει να σεβαστώ την ίδια μου τη μούσα. Δηλαδή από τη στιγμή που δεν ήθελε τότε να δεχτεί την ανταπόκριση, να βρεθούμε ή το οτιδήποτε, δεν υπάρχει κανένας λόγος να την ξαναφέρω σε δύσκολη θέση στέλνοντας κάτι το οποίο ναι. Δηλαδή μπορεί να την τάραζε, μπορεί να μην ήθελε, μπορεί να μου έλεγε ξαφνικά ότι γιατί το έκανες αυτό. Βέβαια θα μου πεις, δεν υπάρχει ονομαστική αναφορά και ούτε πρόκειται φυσικά Ναι, να την ναι. εκθέσω ποτέ, αλλά Προφανώς. μπορεί να έλεγε και πάλι. Γιατί το έκανες, εγώ δεν ήθελα να γίνει ποτέ. Οπότε λέω, δεν θα υπάρξει σχετική επικοινωνία για αυτό το θέμα. Αν η ίδια θα ήθελε να επικοινωνήσει, πολύ ευχαρίστως να το συζητήσουμε, να το σχολιάσουμε όλο αυτό. Αλλά μέχρι εκεί. Ναι. Μάλιστα. Ωραία το βιβλίο. Θέλω να μου πεις αν θυμάσαι το πρώτο γράμμα που έχεις γράψει για το βιβλίο γενικότερα. Αν θυμάμαι το πρώτο γράμμα, εννοείς. Το πρώτο ναι. πράγμα που έχεις γράψει, ας το πούμε, και σηματοδοτεί την κοπέλα αυτή. Ναι, το γράμμα το οποίο το έστειλα 25 του Σεπτέμβρη του επόμενου έτσι από τότε που τη γνώρισα, δηλαδή όταν ξεκίνησα να γράφω εν πάση περιπτώσει, είναι το μοναδικό βασικά κείμενο το οποίο το έχει διαβάσει εκείνη και για τον λόγο αυτό δεν υπάρχει στο βιβλίο. Γιατί το θεωρώ το πιο σημαντικό από τα κείμενα αυτά, γιατί είναι το μοναδικό που το έχει διαβάσει και έχω δεχτεί ανταπόκριση. Όλα τα άλλα ήρθαν μετέπειτα, δεν ξέρω αν τα έβλεπε ή όχι, γιατί έχω και ένα blog στο οποίο ανεβάζω όλα μου τα κείμενα και του βιβλίου αυτού είχα κάποτε, πλέον είναι μόνο στο βιβλίο. Ακολούθησαν και κάποια άλλα που τα έχω περάσει στο blog μου αφιερωμένα ξέχωρο κεφάλαιο για την ιστορία αυτή και δεν ξέρω αν εκεί μπαίνει, τα παρακολουθεί, τα έχει διαβάσει ποτέ τα υπόλοιπα ή αν έχει πάρει και το ίδιο το βιβλίο σαν βιβλίο από την Αθήνα κάτω, δεν το γνωρίζω.
Και μάλλον δεν θα το μάθεις. Και δεν θα το μάθω. Μάλλον δεν θα το μάθω. Και θεωρώ και εντάξει, ίσως είναι και καλύτερα θεωρώ. Μένει και σαν μια έτσι φολκλωρική, ρομαντική, παρελθοντική συνθήκη. Να το πω έτσι. Ένα άλλο το μυστήριο, Ναι. Ένα ρομάντζο μιας άλλης εποχής ίσως, χωρίς όμως επιτυχία. Okay. Κάτι τελευταίο που θέλω εγώ για να κλείσω. Μιας και δεν τα ξέρεις. Μιας και όντως ο Σλίζ δεν έχει τα μέσα για να μάθει. Όντως δεν τα ξέρω, γιατί αυτό όντως δεν το ρώτησα ποτέ και μου έκανε τρομερή εντύπωση όταν το είδα. Γιατί είναι κάτι το οποίο με έκανε φοβερή εντύπωση. Το ψάχνει τώρα. Ναι, είναι σοβαρός, αυτό με ανησυχεί. Όχι, δεν το ψάχνω επιτηδευμένα. Αν πέσει το μάτι μου κάπου. Το θυμάσαι τουλάχιστον το αναφέρει. Ναι, βέβαια. Υπάρχουν πάρα πολλές στιγμές μέσα στο βιβλίο που αναφέρει σε αυτήν, χωρίς το μονόγραμμα. Ναι. Κατάλαβα πώς να το πάει. Ό,τι αναφέρεται σε εκείνη, είτε αυτό είναι μια προσωπική αντωνυμία, είτε είναι κάποια γενική της προσωπικής αντωνυμίας, ό,τι τέλος πάντων έχει να κάνει και αναφέρεται σε εκείνη, είναι γραμμένο με κεφαλαία γράμματα, ακόμη και μέσα στην πρόταση. Αυτό είναι κάτι το οποίο σκέφτηκες προφανώς να το γράψεις, αλλά το γράψεις επιτηδευμένα, να φανταστώ. Ναι, και το θέμα ποιο είναι ότι επειδή τα πρώτα κείμενα ήταν να τα αφήσω άθικτα, να μην έχουν επεξεργασία, αυτά τα 25 που σας είπα που έχουν αλφαβητική σειρά, εκεί μέσα δεν είναι κεφαλαία. Όταν αναφέρω πεζά. Ναι, είναι καθαρά πεζά, δεν έχουν καμία επεξεργασία. Και όσοι θα το πάρουν τη γραφή θα το... Ναι, μπορούν να το δουν, δηλαδή να το διαπιστώσουν από μόνοι τους. Όταν έγραψα το υπόλοιπο κομμάτι, επειδή πλέον ήταν μια ιστορία και ήταν ένα κεφάλαιο του παρελθόντος, θεώρησα ότι αυτή η αναδρομή σε κάτι τόσο σημαντικό για μένα θα πρέπει να δηλώνεται ξεχωριστά από οποιαδήποτε άλλη λέξη ή φράση αναφέρεται σε κάτι άλλο στη γενική περιγραφή. Είναι πρωταγωνίστρια σε αυτό το κεφάλαιο, σε αυτό το βιβλίο, σε αυτό το συγγραφικό κύκλο και γι' αυτό θα πρέπει να τονίζεται με κάθε τρόπο. Εγώ θέλω να πάω σε ένα άλλο κομμάτι, γιατί διαβάζοντας, εγώ και ο Στής το διαβάσαμε το βιβλίο. 2 μέρες, 120 σελίδες. Ναι. Σε 2 μέρες. Παράλληλα και εντάξει, είχαμε και σχολή, είχαμε και άλλα πράγματα. Τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Να πω ευχαριστώ κιόλας σε αυτό το σημείο και για τη στήριξη, αλλά και για την ανάγνωση, για την αγορά, για όλα πραγματικά. Εννοείται. Στα παιδιά και σε όσους είτε το αγοράζουν είτε όχι. Όσοι και μόνο που θα ακούσουν ένα λεπτό και από αυτό το podcast κάποιοι και θα τους δημιουργηθεί μια εντύπωση, τους ευχαριστώ και το προτέρων. Το λέω δηλαδή αυτό. Αυτό που διαπίστωσα εγώ διαβάζοντας αυτό το βιβλίο είναι ότι μπορεί να είναι και η ιδέα μου, έτσι, ότι υπάρχουν πολλά φιλοσοφικά στοιχεία. Εμένα κάτι τέτοιο, εν πάση περιπτώσει, μου έβγαλε. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω, ρε παιδί μου, για σένα τι σημαίνει ο έρωτας. Και μέσα από αυτό το βιβλίο και μέσα από προσωπικά σου βιώματα, αλλά και γενικά. Δύσκολη ερώτηση, γιατί. Δύσκολη και μπορείς να την αναλύσεις επί ώρες. Επί ώρες μπορεί να γίνει ένα ξεχωριστό podcast και να σας ακούσω σε επόμενο επεισόδιο να τα συζητάτε αυτά. Πραγματικά. Τι μπορώ να πω για τον έρωτα. Βασικά νομίζω ότι πλέον είναι ο τρόπος ζωής μου. Δηλαδή επειδή πλέον και η συγγραφή εξαιτίας αυτού του βιβλίου πλέον έχω προχωρήσει, προσπαθώ να γράφω πράγματα και αυτά. Εμπνέομαι κατά βάση από αυτόν, άρα υπάρχω και ζω χάρη στον έρωτα. Γνωρίζω μια κοπέλα, ας πούμε, άλλο μπορεί μια αγόρι, μια κοπέλα, οτιδήποτε, δεν έχει καμία σημασία και εμπνέομαι εγώ από αυτό. Κάθε φορά, τις περισσότερες φορές γράφω για τον έρωτα, άρα θεωρώ ότι αν σταματούσα να ερωτεύομαι, θα σταματούσα να γράφω, άρα να αισθάνομαι, άρα και να υπάρχω. Δηλαδή είναι μια αλυσίδα. Νομίζω ότι το είπες όλο βασικά, δεν χρειάζεται να πεις κάτι άλλο όσον αφορά το τι σημαίνει για σένα ο έρωτας. Εν πάση περιπτώσει, τώρα όσο αναφορά στο θέμα της έκθεσης, ρε παιδί μου, των συναισθημάτων σου, πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να εκτεθείς συναισθηματικά, πόσο μάλλον μέσα από ένα βιβλίο και μέσα από τις λέξεις και από όλο το συγγραφικό σου έργο, θα μπορούσε να πει κάποιος. Ναι, αυτό μου το ρωτήσανε επειδή έτυχε να κάνω και 2 παρουσιάσεις, μία στο νησί μας, στη Θάσο, Σωτήρη. Ναι. Σε αποκαλύπτω κιόλας από που είσαι, έτσι να σε εκθέσω. Δεν με έχω εκθέσει εγώ πιο πολύ. Δεν με νοιάζει, εγώ δεν θα εκτεθώ μόνος μου σε αυτή την παρουσίαση. Εντάξει, καλώς.
Γεωργία δεν σε εκθέσω εσένα. Είναι η πρώτη μας συνάντηση. Μπράβο, ωραία. Σε εξέθεσα εγώ. Ωραία. Θα μιλήσουμε για όλα. Αφού εκτεθήκαμε τώρα όλοι. Έλα, δεν πειράζει. Θα γράψουμε ένα καινούργιο βιβλίο σήμερα. Καταγράψτε τα όλα σήμερα για να κάνουμε ένα βιβλίο. Μου το ρωτήσανε και είναι και απόλυτα φυσιολογικό γιατί είναι κάτι προσωπικό. Τώρα να γράψεις για έναν άνθρωπο και να πεις ωραία πάρτε το όλοι και διαβάστε το, είναι κάτι ίσως λίγο παράλογο, λίγο περίεργο για κάποιους. Για μένα είναι το πιο αυτονόητο και όμορφο πράγμα. Δηλαδή όπως ένας θα γράψει ένα τραγούδι, ένας θα ζωγραφίσει ένα πίνακα, ένας θα σκαλίσει ένα άγαλμα για να περιγράψει ή να εκθέσει το συναισθηματικό του κόσμου και τον προβληματισμό του, ακόμα και τη λογική του σκέψη στα πράγματα. Έτσι μου βγήκε και εμένα. Δηλαδή είπα ότι είναι μια τέχνη, η συγγραφή, ερασιτεχνικά ασχολούμαι με αυτό, δεν θέλω κάτι άλλο παρά μόνο να λυτρωθώ με την έκθεσή του. Αυτό όλο. Είναι μια μορφή έκφρασης, τίποτα παραπάνω. Άρα δεν σε φοβήσει καθόλου το ότι καθόλου, θα το διαβάσει οποιοδήποτε, ας πούμε. Όχι, κάθε άλλο. Πιο πολύ χαίρομαι. Δηλαδή μου αρέσει να... Δηλαδή και σε μια από τις παρουσιάσεις υπόθηκε ας πούμε ότι σπάει και ένα στερεότυπο, επειδή συνήθως τα αγόρια θεωρούμαστε ότι πρέπει να είμαστε λίγο πιο άτρωτοι, πιο σκληροί σε αυτό το θέμα. Δεν το λέω εγώ, ήταν σε μια εξαιρετική άποψη και ιδέα που είχαν ένας παλιός μου καθηγητής που ήρθε και με τίμησε με την παρουσία του σε μια από τις παρουσιάσεις. Είπε χαρακτηριστικά αυτό, ότι ουσιαστικά παιδιά στην ηλικία μας και γενικότερα δηλαδή πλέον δεν φοβούνται να εκφράσουν τα συναισθήματά τους, οποιαδήποτε και αν είναι αυτά, ιδιαίτερα τα αγόρια, λόγω στερεοτύπου κοινωνικού, και αν το δεις και από αυτή την οπτική, πάλι θεωρώ ότι είναι καλό. Γιατί πολλά παιδιά έξω εκεί μπορεί να πιέζονται, να θέλουν να εκφράσουν κάτι και να νομίζουν ότι άμα το κάνουν θα τους δείχνουν με το δάχτυλο, θα τους λένε δες αυτός πόσο αδύναμος είναι. Ισχύει. Συμφωνώ. Είδες η αδυναμία όπως κόλλησε πάλι. Ναι, αδυναμία. Παντού. Τώρα για τη διαδικασία συγγραφής, νομίζω το ψιλοανέφερες ρε παιδί μου πιο πριν. Βρήκα πώς θα με περιέγραψε. Συγγνώμη για τη διακοπή. Θυμήθηκες για προηγούμενες Λοιπόν, όχι αδυναμία. Αλλάζω την έκφραση. Μελαγχολία είναι η λέξη που με χαρακτηρίζει. Ναι. Περισσότερο από όλα. Το βρήκα. Σωτήρη κόλλα πέντε από μακριά. Για να μην ακουστεί. Γεωργία, και εσύ. Έτσι. Πάμε. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, όσον αφορά ρε παιδί μου, τη διαδικασία συγγραφής, το είπες, νομίζω το έχεις αναφέρει. Πώς έγραφες ρε παιδί μου κάθε μέρα, έχεις συγκεκριμένο μοτίβο, πότε σου έρθει η έμπνευση? Λοιπόν, συνήθως, βασικά μέσα στα κείμενα υπάρχει και η ημερομηνία αντίστοιχη του κάθε κειμένου. Όλα έχουν μια σειρά ημερολογιακή και αλφαβητική. Γι' αυτό κάποιοι το έχουν πει και σαν ημερολόγιο, το έχουν χαρακτηρίσει, αν και για μένα δεν αποτελεί ημερολόγιο. Ναι, όχι, ούτε. Έχει απλά τη δομή. Αυτό έχει μια βασική δομή. Από εκεί και πέρα τώρα, συνήθως, καταρχάς, γράφω τα νύχτα. Θα μιλήσουμε, αν θέλετε, μετά και για το όνομα πάνω σε αυτό. Και το έγραφα μέρα παραμέρα, κάθε μέρα, ούτε εγώ δεν θυμάμαι. Θυμάμαι μόνο ότι, επειδή ήταν μόνιμος νυχτερινός προβληματισμός, όποτε δεν μπορούσα να κοιμηθώ, έγραφα. Ναι. Αυτή είναι δηλαδή καθαρά η δομή της καθημερινότητάς μου εκείνη την περίοδο. Ήταν αυτό. Βράδυ δεν κοιμάσαι, γράφεις. Κοιμάσαι, πέφτεις σε λίθαργο. Άρα έχει συγκεκριμένο χώρο, παιδί στο σπίτι σου, στη Θεσσαλονίκη π.χ. Αυτό, ναι. Okay. Στη φοιτητική μου κλίνη. Ναι, στο δικό μου ησυχαστήριο. Στο δικό μου ησυχαστήριο. Υπήρξαν ρε παιδί μου μπλοκαρίσματα? Όχι, παρά μόνο την ημέρα που σε εισαγωγικά και εκτός εισαγωγικών, δέχτηκα την απόρριψη. Που ήμουν εκτός Θεσσαλονίκης, αρχικά μου στην Αθήνα, και αισθάνθηκα ότι εκεί μάλλον θα σταματήσω. Δηλαδή θα φτάσω ποτέ στο 25ο κείμενο. Δεν θα τελειώσει η ΑΒ. Ποτέ. Ναι. Οπότε έλεγα ότι και το γράφω γιος ήταν ένα ψέμα. Αυτό δηλαδή. Τελικά ήταν μια ψευδέστηση ότι θα σταματούσα εκεί. Δεν σταμάτησα. Εκεί ήταν όμως ένα stop. Δηλαδή θεωρώ ότι είχα, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να κάνω και λάθος, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Μια εβδομάδα περίπου να γράψω, 3 μέρες, 4. Πάντως σίγουρα είχα σταματήσει γιατί θεώρησα ότι τέλος. Game over, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση. Άρα υπήρξαν στιγμές που ήθελες να το καταλήψεις? Ναι, δεν ήμουν σίγουρο. Νομίζω ότι ήθελα να ξεγελάσω τον εαυτό μου. Ήθελα να του δώσω λίγο χρόνο να αποδεχθεί την αρχική απόρριψη για να προχωρήσω σε κάτι πιο πνευματικό, πιο ιδεατό, ας πούμε. Κάπως έτσι.
όταν ξεκίνησες να παίρνεις όλα αυτά τα κομμάτια για να δημιουργήσεις αυτό το puzzle, υπήρξαν εκείνη την περίοδο στιγμές που θα το άφηνες? Τώρα τι χαζομάρα είναι, ξέρω εγώ, άστο. Ποτέ. Από την αρχή μέχρι το τέλος, ρε παιδί που ξεκίνησες. Όχι, είχα πει ότι αυτό θα γίνει τέλος. Θα βγει και τέλος. Ναι. Οκ. Γιατί ήταν αυτό που είπε, μου έχει σκοπό την παρακαταθήκη την προσωπική, τη συναισθηματική. Αυτό. Φοβήθηκες ποτέ την κριτική που θα μπορούσε κάποιος να σου ασκήσει? Όχι, κάθε άλλο και από άποψη συγγραφής και ας πούμε, πώς το πω, συντακτικής ανάλυσης από κάποιους ή λογοτεχνικής ανάλυσης, ούτε από αυτή την άποψη, ούτε, γιατί πρώτον αυτό είπα, δεν αυτοχαρακτηρίζομαι ως συγγραφέας, οπότε είτε κάποιος με χαρακτηρίζει κάπως ή όχι από αυτό, δεν κερδίζω ούτε χάνω κάτι από αυτό. Αλλά ούτε και από άποψη, ξέρω εγώ, να το πω έτσι, δηλαδή δεν φοβήθηκα ούτε τα συναισθήματά μου να αξιολογήσει κάποιος, ούτε το χαρακτήρα μου μέσα από αυτό. Την προσωπική δηλαδή αξιολόγηση. Ήταν κάτι το οποίο το αισθάνθηκα, πολλοί άνθρωποι το αισθάνονται, όλοι βασικά θεωρώ στη ζωή τους το αισθάνονται στο μια φορά, σε κάποια φάση της ζωής τους, και εγώ απλά επέλεξα αντί να το εκφράσω με κάποιον άλλον τρόπο, να το κάνω έτσι. Δηλαδή καθαρά αυτό, δεν φοβήθηκα κάτι. Και επειδή στις παρουσιάσεις είχα απόψεις, δηλαδή ήρθανε άνθρωποι, με ρωτήσανε, άλλοι μου είπαν γιατί το έκανες, άλλοι καλά γιατί δεν σκέφτηκες την κοπέλα, ας πούμε, με αυτό, ας πούμε, ή δεν φοβήθηκες, όχι. Στην τελική δεν κάνω κάτι κακό, δεν προσβάλλω κάποιο πρόσωπο, οπότε αν θυχτεί μπορούμε να το συζητήσουμε πάλι σε ένα πλαίσιο διαφορετικό, αλλά όχι, δεν αφλήθηκα. Πριν κυκλοφορήσει το βιβλίο, είχες κάποια ανασφάλεια? Πολλές γενικότερα. Όχι για το βιβλίο. Βασικά, αν μιλάμε για ανασφάλεια, για το ίδιο το βιβλίο σαν βιβλίο. Για το ίδιο το βιβλίο σαν βιβλίο, θέλω να μου πεις. Αρχή για να Ωραία, γιατί το άλλο θα γίνει μετανάλυση. Όχι, για το βιβλίο σαν βιβλίο, καμία ανασφάλεια. Τίποτα. Δηλαδή, το μόνο που παρακολουθούσα με τη βοήθεια και του πατέρα μου, που είναι και φιλόλογος και ήταν κοντά μου και ήξερε όλη την ιστορία, είναι λίγο να κοιτάμε πιθανότατα κάποια συντακτική. Κάποιο συντακτικό λάθος ή κάπου να παρεκκλίνει από τη βασική συντακτική δομή. Γραμματικό. Αυτό. Αλλά από εκεί και πέρα, όχι. Ίσως επειδή είχα και την κάλυψη ενός ανθρώπου που ξέρει 10 φορές καλύτερα την γλώσσα από μένα. Ναι. Αυτό. Παρ' όλα αυτά, δεν χρειάστηκε ιδιαίτερη επεξεργασία, σχεδόν τίποτα από το κείμενο. Όχι για να το παίξω ότι wow, πώς ξέρω να γράφω. Απλά έτυχε το συγκεκριμένο κείμενο στο σύνολό του, ίσως επειδή ήταν ακριβώς πολύ αυθόρμητο και προσωπικό, να μην χρειάζεται πολλές διορθώσεις. Ήταν κάποιες πολύ μικρές. Τώρα ως προστίχεις ανασφάλεια, εγώ εκεί θέλω να... Ανασφάλεια. Η όλη μου η ζωή είναι μια ανασφάλεια. Ναι, δηλαδή, βασικά πιστεύω ότι όλοι είμαστε πάνω κάτω λίγο ανασφάλειες. Δηλαδή, μπορεί ο ένας να έχει μία και να είναι πιο ισχυρή από κάθε άλλη και με αυτή να ζει και ταυτόχρονα εξαιτίας αυτής να μην ζει πράγματα. Εγώ έχω πάρα πολλές που μου επιτρέπουν να ζω. Μέσα από αυτές είναι και ο έρωτας. Δηλαδή η ανασφάλεια, λέω για την εικόνα μου, αντανακλάται στην ερωτική έλξη από άλλα άτομα, από άλλες κοπέλες, στην προκειμένη περίπτωση, και από εκεί και πέρα προβληματίζομαι συνέχεια και είμαι ανασφαλής. Ναι, αλλά χάρη σε αυτό συνεχίζω. Αλλά και έτσι προκύπτει και η μελαγχολία, αυτό που έλεγα πριν, ότι με χαρακτηρίζει. Είμαι μελαγχολικός γιατί συνέχεια προβληματίζομαι και λέω: έτσι, και τι θα μπορούσα να κάνω καλύτερα, και γιατί δεν γίνεται έτσι. Πω και κρίμα, ρε παιδί μου, γιατί ενώ όλα είναι τόσο έτσι ωραία, εγώ πέφτω τώρα ψυχολογικά και μετά, αφού βρίσκω τη λύση, είμαι μέσα στην τρελή χαρά, τραλαλό. Που να πούμε κιόλας, το παιδί, αν μπείτε στο Instagram. Είμαι διπολικός. Όχι. Ναι. Μπείτε στο Instagram να δείτε, μια χαρά παιδί είναι. Έτσι, ναι. Και εγώ είμαι γυμνασμένος, εγώ τα λέω αυτά. Το πουλάω. Σας ευχαριστώ και όποια ενδιαφέρει μπορεί να πάρει ένα τηλέφωνο. Ευχαριστούμε και εμείς 50 ευρώ. Είστε γιατρός? Μας είχε στάξει κάτι πριν. Είστε σίγουρα. Κλασικός φιλολόγος. Αρνητικά σχόλια είχες ή έχεις? Έχεις ακούσει κάτι για το από κάποιο περίπου για το βιβλίο, για αυτό που κάνεις, για τα τραγούδια, οτιδήποτε? Όχι. Τύπου είσαι ατάλλαντος, τρεγόρι μου, παράτατο. Δεν ακούγεσαι. Δεν έχει τύχει. Από την πλάτη από πίσω, φυσικά και κάποιοι, άμα θέλουν να σε αξιολογήσουν, αλλά το κάνουν. Μπροστά μου δεν έχει τύχει. Δηλαδή,
κάποια σχόλια λίγο, ας πούμε, μπορεί να βελτιωθεί, μπορεί να κάνεις ένα τ' άλλο, που μπορεί να περιέχουν. Τα εκλαμβάνεις και σαν καλά, ρε. Αυτό μπορεί να περιέχουν από πίσω μια αρνητική διάθεση. Ναι. Και το καταλαβαίνεις, αλλά να έρθουν ευθεία και να μου πούνε, ξέρεις, παράτατο, δεν το έχεις, σε οτιδήποτε από αυτά που θέλω να καταπιαστώ. Ναι, με συγχωρείτε, αλλά εδώ έχω κάποιες χειρονομίες που με αποσυντονίζουν. Κάνω και νοήματα. Ναι, δηλαδή αν είναι δυνατόν, χαλάμε μια υπέροχη δομή και ροή. Ξεχωρίζω μια φορά. Τέλος πάντων. Ναι. Αυτό, εν πάση περιπτώσει, όχι, δεν είχα. Όχι, οκ. Η γνώμη ποιανού ανθρώπου ήταν η πιο σημαντική για σένα? Είτε πριν εκδώσει το βιβλίο, είτε κατά τη διάρκεια, είτε γενικότερα. Αν υπάρχει κάποιο άτομο, ένα συγκεκριμένο, ναι, το οποίο είναι το πιο σημαντικό και παίρνει τη γνώμη του και την κρατάς σαν φυλαχτό, ας πούμε. Ο πατέρας μου, νομίζω. Με τον πατέρα μου δεν το συζητούσα όλο αυτό. Και πάλι, σε αυτή την κατάσταση δεν είχα την ανάγκη να δεχθώ κάποια επιβεβαίωση από κάποιον. Δηλαδή, τη ζητούσα για να μπορέσω να συνεχίσω. Δηλαδή ήταν ένα boost. Ναι. Κορώδευα τον εαυτό μου προκειμένου να συνεχίσω. Δηλαδή πήγαινα σε κάποιον και έλεγα λες να τσαρέσει, λες, ή να το συνεχίσω να κάνω, για να μου πούνε ναι, κάντο και να συνεχίσω. Για να μην λακίζω και να πω γεια σας, το παρατάω. Το παρατάω και το αφήνω. Ναι. Ό,τι έγινε. Αλλά στην πραγματικότητα από μέσα μου πήγα, είπα θα το κάνω, τελείωσε και από εκεί και πέρα με τον πατέρα μου. Okay. Ωραία. Θέλω τώρα να μας πεις νυχτοβάτης. Νυχτοβάτης. Why. Ναι, why. Στοχευμένες ερωτήσεις. Θα το κάνουμε και στα αγγλικά στην επόμενη φορά. Θα έρθω ξανά εδώ πέρα στο στούντιο. Τέλος πάντων. Νυχτοβάτης προέκυψε. Ούτε εγώ δεν ξέρω πώς. Απλά προέκυψε. Δηλαδή ένα βράδυ έγραφα νύχτα και οι σκέψεις μου εισαγωγικά βαδίζουν τη νύχτα. Άρα νυχτοβάτης. Okay. Και το blog ξεκίνησε, από το blog ξεκίνησε και αυτός ο τίτλος, γιατί έψαχνα ένα όνομα για το blog μου βασικά που είχα. Από αυτό ξεκίνησε η ιδέα του βιβλίου. Δηλαδή ουσιαστικά τότε που έκανα το blog, μετά τα είδα, αυτά τα έχω όλα ψηφιακά, γιατί να τα κάνω και σε ένα βιβλίο. Και κρακ, μπήκα στο πόρτο. Ναι. Okay. Το αγνώστο κενό. Το αγνώστο κενό. Ο τίτλος προκύπτει, βασικά τον τίτλο τον έχω πάρει από ένα τραγούδι του Παύλου Σιδηρόπουλου που είναι το αγνώστο Θεό, η αρχαία ελληνική επιγραφή. Ναι, όχι, υπάρχει σχετική αρχαία ελληνική επιγραφή για στον άγνωστο Θεό. Ναι. Σε μετάφραση επιδοτική, συνταξιωτική και καλύτερα. Ναι, εντάξει. Είναι δικό σας τομέας. Δεν θυμάμαι, κάπου στην αρχαία Αθήνα ήταν τώρα αυτό το αγνώστο Θεό. Κάποιος δεν ήξερε έναν Θεό, έγραψε προς το αγνώστο αυτό Θεό. Και το είδανε με τα χριστιανικά, τα είδανε και προβληματίστηκαν από τότε. Γιατί τελικά ποιος είναι ο Θεός, αφού πιθανότατα δεν υπάρχουν 12 Θεοί του Ολύμπου. Που να πούμε ότι εμείς τώρα έτσι πως το βλέπουμε σαν φιλολογικά, απλά θα μπορούσε να είναι ένας τύπος ο οποίος δεν ήξερε κάποιον Θεό και να έλεγε ότι μου συνέβη αυτό το πράγμα, λογικά θα υπάρχει κάποιος Θεός. Στον άγνωστο Θεό θα το αυτό. Και ήταν μια επιγραφή που αφιέρωνε κάπως έτσι λειτουργούσε. Δεν θυμάμαι το ιστορικό πλαίσιο γιατί δεν το έχω με αυτά. Εγώ τον τίτλο τον πήρα από ένα τραγούδι του Παύλου Σιδηρόπουλου που έχει τον ίδιο τίτλο με την αρχαία ελληνική επιγραφή, το αγνώστο Θεό. Και επειδή μ' άρεσε η δοτική, μου ακούστηκε πολύ έβυχο, απλά παίζοντας με λέξεις στο μυαλό μου που έτσι όπως ξάπλωνα, είπα το αγνώστο κενό. Στο άγνωστο κενό, βρίσκομαι στο άγνωστο κενό με αυτό το πράγμα που βιώνω, θα γράψω ένα ποίημα. Έγραψα ένα ποίημα πάνω σε αυτό και ενώ στην αρχή ήταν να ονομαστεί διαφορετικά το βιβλίο, τελικά το αφιέρωσα σε αυτό το ποίημα που ήταν τραγμένο. Ναι, και εγώ αυτό ήθελα να ρωτήσω. Με το αρχικό γράμμα. Με το αρχικό γράμμα της. Αυτό. Στην τάδε. Αυτό. Ναι, χωρίς το όνομα φυσικά της χώρας. Ναι, εντάξει. Δεν το σποιλάρω για να έχουμε και κάτι. Ναι, εννοείται, παιδιά, δεν σου μπορώ. Νομίζω ότι το αυτό ταιριάζει. Είναι καλύτερο. Γιατί υπάρχει και το αρχικό ούτε σ' άλλος στην εικόνα πάνω. Στην εικόνα, ακριβώς. Θέλω να μας πεις πώς ένιωσες πρώτη φορά όταν κράτησες το βιβλίο. Τυποποιημένο, έτοιμο. Ωραίο. Βασικά πήρα όλη. Μια λύτρωση, κάτι. Δεν ξέρω. Βασικά. Όταν βιώνω κάτι το οποίο το ανυπομονώ πολύ καιρό πριν να το πάρω στα χέρια μου, όταν έρχεται, έχω κενό. Είδες πώς ταιριάζει αυτό. Άγνωστο. Ήταν και αυτό ένα άγνωστο κενό, παιδιά. Απίστευτο. Δηλαδή δεν αισθανόμουν. Είχες ένα κενό μέσα σου. Ναι, το έβλεπα μπροστά μου
Και έλεγα, Και ωραίο τώρα- ταξίδι ρε παιδί μου, αλλά τώρα τι. Πού πάει δηλαδή αυτό, δηλαδή, οκ, το έκανα. Όχι πώς θα πάει, πού Ναι, πάει. ναι. Τώρα τι γίνεται με Όταν αυτό. γινόντουσαν οι παρουσιάσεις το συνειδητοποιούσε σιγά σιγά ή ακόμα και τώρα δεν έχεις συνειδητοποιήσει ότι αυτό μπροστά που έχεις είναι δημιούργημα δικό σου. Καταρχάς, πάνω σε αυτό, όταν καμιά φορά το συζητάω έξω, βασικά είμαι πολύ εξωστρεφής. Επομένως, όταν γίνεται κάτι στη ζωή μου, το βγάζω πολύ εύκολα παρά έξω. Το βιβλίο ακόμα δεν έχω. Γενικά δεν το θεωρώ κάτι. Ειλικρινά το εννοώ το λέω τώρα αυτό. Ότι δεν το θεώρησα, ούτε το θεωρώ κάτι σαν επίτευγμα ή κάτι. Ήταν μια πράξη που απλά είπα θα το κάνω βιβλίο γιατί έψαξα λίγο παραπάνω. Βρήκα, είναι πανεύκολο κάποιο να το κάνει στις μέρες μας. Δεν θεωρώ ότι είναι κάτι το τρομερό και πλέον που πέρασε ο καιρός, έως που όταν το συζητάω έξω και ακούγοντας τον εαυτό μου να λέω αν έγραψα ένα βιβλίο, λέω σταμάτα. Γιατί ακούγεσαι σαν ψωνάρα χωρίς να το θες. Δηλαδή ότι έγραψε βιβλίο και τι έγινε. Τι έγινε που έγραψε ένα βιβλίο. Δηλαδή έγραψες, ο στόχος είναι άλλος. Ναι. Δεν πειράζει. Μπορεί να ακούστηκε κάτι από ένα social media του Σωτήρη που δεν ξέρω τι γίνεται. Δικό μου ήταν. Ακόμα χειρότερα. Εγώ θα πω ότι είναι του Σωτήρη. Θα το δώσουμε στο Σωτήρη. Αν είναι social media ήταν τηλεφώνημα. Δεν μας πειράζει. Στείλτε τους μήνυμα ότι θα καθυστερήσουμε. Ναι. Ναι, έχουμε και μια έξοδο να κάνουμε μετά. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό ότι ουσιαστικά προσπαθώ όσο γίνεται να μην το μεγαλοποιώ παραπάνω στο μυαλό μου. Αν δηλαδή πρέπει να πω τι σημαίνει αυτό που έχω μπροστά μου, είναι τίποτα. Σημαίνει ότι ήταν μια παρακαταθήκη, το έκανες, ένα ωραίο κεφάλαιο ολοκληρώθηκε και πάμε παρακάτω, δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Τώρα το τι θες να κάνεις στη συνέχεια, το επιλέγεις στη συνέχεια. Που εντωμεταξύ μην τον ακούτε, είναι ταπεινός. Έφτιαξε ολόκληρο βιβλίο, δηλαδή δεν το κάνεις κάθε μέρα, εντάξει. Το εννοώ και το πιστεύω ότι δεν είναι από μόνο του κάτι φοβερό. Το θέμα είναι να έχεις μια ιδέα και να προσπαθήσεις να την υλοποιήσεις. Να την υλοποιήσεις. Ναι. Δηλαδή, μ' άρεσε να γράφω, το έκανα βιβλίο. Άλλος θα μπορούσε να κάνει σκίτσα. Ναι, Ναι, αλλά σκέψου, παιδί μου, ότι το πήρε ένας εκδοτικός οίκος, το διάβασε και είπε: ρε φίλε, αυτό αξίζει να βγει παρά έξω. Δηλαδή δεν είπε: γιατί λοιπόν, σίγουρα σκουπίδια. πέρασε από φιλολόγους, σίγουρα πέρασε. Δεν αισθάνθηκα βέβαια ότι. Θεωρητικούς της λογοτεχνίας, ας το πούμε. Ναι, σίγουρα και γι' αυτό. Κριτικούς, μάλλον. Και εδώ και ευχαριστώ και πάλι τον εκδοτικό οίκο του Σελότου, γιατί το πήραν οι άνθρωποι, ήταν πολύ συνεργάσιμοι και δεν κάναν και μεγάλες παρεμβάσεις. Γιατί τους το ζήτησα εγώ. Δηλαδή τους είπα ότι δεν θέλω να γίνουν επεμβάσεις τώρα στο περιεχόμενο ή σε κάτι άλλο. Και πέρα από. Τους σεβάστηκαν απόλυτα. Λοιπόν, αφού το έχεις γράψει επειδή το πρώτο σου βιβλίο, υπάρχει κάποια σκέψη για δεύτερο βιβλίο και αν ναι, θα ξανακινηθείς ρε παιδί μου σε ερωτικό, συναισθηματικό στυλ? Ναι, υπάρχει σκέψη στα επόμενα 2 χρόνια, 3 ίσως. Εν πάση περιπτώσει, όταν μαζευτούν κάποια αρκετά έτσι ποιηματάκια που γράφω, θα έχει και ερωτικά ποίηματα. Κατά βάση πάλι ερωτικά είναι, γιατί από αυτό εμπνέομαι περισσότερο, αλλά δεν θα είναι αποκλειστικά και μόνο, δεν θα είναι μια συλλογή αφιερωμένη στον έρωτα, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Τι θα έλεγες σε κάποιον που θέλει να γράψει κι αυτός κάτι, αλλά φοβάται? Να μην φοβάται και να το κάνει. Όντως, δηλαδή, το πιο απλό από όλα, δηλαδή, δεν υπάρχει λόγος να φοβάται, γιατί άμα ιδιαίτερα αυτό το οποίο γράφεις δεν έχει σκοπό να προσβάλλει και να θίξει κάποιον, βέβαια στην τέχνη τυπικά όλα επιτρέπονται. Έτσι, okay. Αλλά για μένα, εγώ τουλάχιστον από τη δική μου την πλευρά δεν θέλω να παροτρύνω κάποιον να θέλει να βλάψει κάποιον μέσα από την τέχνη. Θα πω λοιπόν ότι αν δεν έχει σκοπό να βλάψει και είναι κάτι όμορφο και θέλει απλά να το εκφράσει, να το κάνει. Να μην το φοβάται. Είναι απλό στο μυαλό μου. Τώρα στο άλλο μπορεί και να μην είναι. Τέλος πάντων. Καλά, σίγουρα. Μακάρι να είναι. Αν έπρεπε να περιγράψεις το βιβλίο σου με 3 λέξεις, ποιες θα ήταν αυτές? Το αγνώστο κενό. Όπως και ο τίτλος. Για ευνόητους λόγους. Ναι. Για ευνόητους λόγους. Ναι. Το πούλησα ωραία, όμως μπορείτε να το παραδεχτείτε. Ναι, ισχύει αυτό, ισχύει. Ωραία. Και τώρα έτσι φτάνουμε και προς το κλείσιμο. Τι είναι αυτό που δεν σε ρωτάνε, δεν σε ρώτησε ποτέ κανένας, αλλά θα ήθελε να σε ρωτήσουν? Κάτι που δεν σε ρωτήσαμε εμείς εδώ πέρα, αλλά θα ήθελε να σε ρωτήσουμε για να το πεις. Για να το πω. Γενικώς, με ρωτήσαν πολλά και διαφορετικά πράγματα γι' αυτό.
Δεν είμαι απόλυτα σίγουρος για κάτι που εγώ θα ήθελα να με ρωτήσουν. Γιατί όταν το έκανα, σκεφτόμουν ότι θέλω οι άλλοι να μου πούν τι θέλουν. Όχι το τι θέλω εγώ από εκείνους να ακούσουν. Δηλαδή θέλω εγώ να τους ακούσω, όχι αυτοί να με ακούσουν. Μέσα από αυτό, αλλά ίσως ξέρω εγώ κάτι σχετικά με εκείνη ή κάτι σχετικά με αυτή τη μία συνάντηση που είχαμε τότε. Κάτι λίγο πιο λεπτομερές, λίγο πιο περιγραφικό. Ίσως αυτό. Αλλά και όχι το θέλω, ότι θα μου κάνει εντύπωση που δεν το ρώτησε κανένας μου. Που μείνανε μόνο στο ότι έγραψε ένα βιβλίο για μια κοπέλα που την είδα τόσο λίγο. Για πες μας λοιπόν πώς ήταν. Πώς ήταν, παραδοσιακά. Γενικότερα. Ή γενικότερα. Σωτήρη, έχεις διαβάσει το βιβλίο, μπορείς να το δεις. Ναι, όντως και όσοι δεν το έχουν διαβάσει. Επίσης, ο χρόνος δεν μας φτάνει για να μπορέσουμε να κάνουμε τέτοια ανάλυση. Δυστυχώς. Οπότε θα συνεχίσουμε προς το κλείσιμο. Τι άλλο θέλετε να συζητήσουμε? Σίγουρα. Όχι, τώρα θα το κλείσουμε. Γιατί πρέπει να πάμε και για κρασιά. Έχουμε, ναι. Να κλείσει ωραία η βραδιά Ναι, για εμάς. δεν θα πούμε το μαγαζί γιατί δεν έχουμε τα δικαιώματα για χορηγία για τη διαφήμιση. Θα πάμε για κρασάκι να πούμε και τα υπόλοιπα και αυτά που δεν μπορούν να υποθούν θα τα πούμε μεταξύ μας. Καταλαβαίνετε γιατί βόθρο μιλάμε. Οπότε όσοι θέλετε να μάθετε παραπάνω για αυτό το βιβλίο μπορείτε να πάτε να το ψάξετε. Αν σας φάνηκε ενδιαφέρον από τη συζήτηση που είχαμε, ναι, να το αγοράσετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Από τη Θεσσαλονίκη, Κομοτηνή. Έκανες ένα υπερατλαντικό ωραία ταξίδι. Αυτές τις μέρες ειδικά που βρέχει και είναι χάλια από καιρός. Όχι, ήταν και το ταξίδι πολύ ωραίο και η κουβέντα πολύ ωραία. Μ' αρέσει γενικά να το συζητάω αυτό το ζήτημα, όπως και να έχει. Όχι, εγώ σας ευχαριστώ γιατί μου δώσετε την ευκαιρία να ζήσω και την εμπειρία ενός podcast βασικά. Δεν το έχω κάνει τίποτα στη ζωή μου. Καλά, και εμείς δεν το κάνουμε επαγγελματικά. Καλά, ναι. Εντάξει, για τη φάση μας. Εντάξει, ναι, αλλά και είναι μια εμπειρία. Είναι κάτι διαφορετικό. Σίγουρα. Και πόσο μάλλον για κάτι τόσο προσωπικό που το δεχτήκατε, μου το προτείνατε κιόλας. Εδώ έχουμε μπράβο στα παιδιά γιατί με προωθούν χωρίς καν εγώ να έχω κάνει συζήτηση γι' αυτό και τους ευχαριστώ πολύ και γι' αυτό τους εκτιμώ και τους αγαπώ τόσο πολύ. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθες, έτσι. Και σιγά, τίποτα, και εγώ όλο ταξίδι. Ας κάνουμε κάτι πιο ουσιαστικό στη ζωή μου. Αυτό. Βασικά για το podcast ήρθα για να σας εκμεταλλευτώ. Προφανώς. Ας είμαστε ειλικρινείς πλέον. Μίλησε διασημότητα. Αυτό γράφεται στο βίντεο. Αχαμάν, δεν μπορώ να το πω. Λοιπόν, επειδή ο χρόνος περνάει και θα βγει τεράστιο και το παρατραβήξαμε. Ναι, ευχαριστούμε. Κλασικοί διάλογοι. Τους αγαπάμε, τους στηρίζουμε δυναμικά. Βιβλιοπωλεία να πεις που μπορούν να πάρουν. Βιβλιοπωλεία. Ενδεικτικά θα αναφέρω καταρχάς σίγουρα το διαδικτυακό ιστότοπο του Οσελότου. Από εκεί και πέρα έχει ο Ιαννός και η Πρωτοπορία στην Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Η Πολιτεία στην Αθήνα και σε κάποιους ακόμα χονδροεμπόρους του συνεργασίας του Οσελότου. Να πούμε ότι και ηλεκτρονικά μπορείτε να το παραγγείλετε, κανένα πρόβλημα και αυτά. Να το πάρετε, να ασχοληθείτε, να δείτε αν σας ενδιαφέρει. Από αυτά που είπαμε, αν σας πείσαμε εντός εισαγωγικών, είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε? Τίποτα. Όχι, ένα μήνυμα που μπορεί να το δει. Στην Β. Στη Μονόγραμμα. Στη Β. Στείλε ένα μήνυμα. Μόνο αυτό. Αυτά από εμάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νυχτοβάτη. Εγώ σας ευχαριστώ και πάλι. Και είπαμε όλα τα links, όλα θα βρίσκονται στην περιγραφή. Αυτά από εμάς. Έχετε να πείτε κάτι άλλο να προσθέσετε? No. Όχι. Ωραία. Αυτά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.